η ώρα να χορέψουμε, να περάσουμε τέλεια ζωντανή μουσική παρέα με τους μοναδικούς Underhill West. Jingle bell rock, jingle bell time is bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square, in the frosty air. What a bright time, it's the right time. Χρόνια πολλά κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά σε όλους σας. Σήμερα, ανήμερα Χριστουγέννων, είμαστε εδώ στο Thrakinet και θα περάσουμε παρέα ένα 2ωρο φωτιά. Θα κάνουμε 6 ταξίδια σήμερα, θα ταξιδέψουμε στο Μάντσεστερ, στο Λονδίνο, στην Κρήτη, στην Αθήνα, στη Χαλκιδική και σε άλλα μέρη που δεν τα θυμάμαι τώρα. Έχουμε live μουσική. Μιχάλης Χατζόπουλος, Τάσος Αβραμίδης, Underhill West υπογράφουν για τη σημερινή διασκέδασή σας και φυσικά έχουμε πολύ ωραία παρουσίαση γλυκών της Κυριακής Ανδρεάδη, η οποία μας τα έχει στείλει εδώ στο στούντιο ζωντανά και θα τα δούμε και θα σας τα δείξουμε. Προτάσεις γλυκών για την πρωτοχρονιά και σας ξανευχόμαστε χρόνια πολλά, σας περιμένουμε όλους στην παρέα μας. The most thrilling season of the year is Christmas. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά, χρόνια καλά, χρόνια ευτυχισμένα. Σήμερα να ξέρετε έχουμε ετοιμάσει μια εκπομπή με πάρα πολύ αγάπη. Τι γίνεται, τι έχεις κάνει εκεί Φωτεινούλα, Γιώργο, μπράβο τα παιδάκια. Η ώρα να χορέψουμε, να περάσουμε τέλεια ζωντανή μουσική παρέα με τους μοναδικούς Underhill West. Jingle bell time is bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square, in the frosty air. What a bright time, it's the right time.